Μετά από παράπονα των κατοίκων των χωριών Θικούρας Πλατάνας, αλλά και επανειλημμένες καταγγελίες στο Δημοτικό Συμβούλιο από τους Δημοτικούς Συμβούλους της τοπικής της περιοχής εκεί, αναγκάστηκαν η κλιμάκιο της ανάσα να επισκεφτεί το χώρο εκεί όπου γίνονται τα έργα ολοκλήρωσης του έργου Σκούρα Πυρή. Όπως ξέρετε, το έργο αυτό έχει πληρωθεί ότι έχει ολοκληρωθεί, μέχρι και στους χάρτες τα GPS έχει περάσει, ότι λειτουργεί και ωστόσο ξανά κατασκευάζεται. Αλλά από την αρχή του έργου φαίνεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Πρώτα-πρώτα διαπιστώσαμε ότι γίνεται μια τεράστια παρέμβαση στο ποταμό Ευρώτα, που δεν έχει να κάνει με τη διευθέτηση της κήτης που υπάρχει στη βάση του εργολάβου, γιατί αυτό δεν θεωρείται, κύριε Βασιλάκο, διευθέτηση της κήτης του Ευρώτα. Τεράστια όγκη άμμου, κυβικά άμμος, μεταφέρεται στο χώρο του εργοταξίου για να χρησιμοποιηθεί για τις ανάγκες του έργου. Το κόστος αυτό είναι τεράστιο, πιστεύω, οικονομικά, το οποίο το κερδίζει ο εργολάβος, προφανώς. Ωστόσο όμως ξεχυλιάζει ουσιαστικά την περιοχή εκεί του ποταμού, βαθαίνοντας την κήτη, με αποτέλεσμα σε περίπτωση που έχουμε θεομηνίες ή βαρύ χειμωνιά με έντονες βροχοπτώσεις, εκεί τα νερά θα γίνουν ορμητικά και πιθανά να έχουμε προβλήματα όσον αφορά τις πλημμύρες στην περιοχή εκεί. Αλλά και δεύτερον, κατεβαίνει και η κήτη του ποταμού. Έτσι ώστε η υδροληψία για λόγους άρδευσης να δυσκολεύεται περισσότερο. Όπως καταλαβαίνετε, πέρα από αυτό όμως, αλλά σαν παρέμβαση στο περιβάλλον, στην περιοχή εκεί του Ευρώτα, είναι τρομακτικό. Η περιφέρεια τι απαντάει για αυτό το θέμα? Η περιφέρεια έκανε ωραία τηλεοπτικά σποτάκια. Βγήκε ο κύριος Περιφερειάρχης και είπε ότι μην τολμήσει κανείς να εμποδίσει το έργο, γιατί είχε προηγηθεί η παρέμβαση του Δημάρχου που είχε πάει εκεί, είχε σταματήσει για λίγες μέρες το έργο, ζητώντας εξηγήσεις για αυτό που γίνεται. Η περιφέρεια σιωπά, όπως συνήθως. Οι υπεύθυνοι που οδήγησαν το προηγούμενο έργο είναι σήμερα οι ίδιοι οι υπεύθυνοι στην επίσκεψη και στον έλεγχο του έργου, και ωστόσο δεν απαντούν τίποτα. Όπως ήθελα να πω εδώ, ότι και άλλες υπηρεσίες του Δημοσίου δεν κινήθηκαν. Η κλιματική υπηρεσία του Δημοσίου να έχει κάνει αυτοψία και να έχει σταματήσει το έργο στο συγκεκριμένο σημείο, κατά την άποψή μου. Απευθυνθήκατε εσείς στην κλιματική υπηρεσία? Όλη αυτή η διαδικασία. Εσείς απευθυνθήκατε εκεί? Εγώ δεν απευθυνθήκα, αλλά γνωρίζω ότι υπάρχει αλληλογραφία από το Δήμο Σπάρτης. Μάλιστα. Υπηρεσιακά. Κύριε Κουμουντούρο, σχετικά απευθύνομαι στους κατοίκους, κύριε Βασιλάκο, απευθύνομαι στους δημότες του Δήμου Σπάρτης, γιατί το ποτάμι Ευρώτας είναι ένα ιστορικό ποτάμι, είναι ένα απείρου φυσικού κάλους τοπίο, ένας υδροβιότοπος σοβαρός, λοιπόν, στο μεσογειακό χώρο, και βλέπω ότι για τις ανάγκες φαραωνικών έργων, για τις ανάγκες έργων το οποίο θα κερδοσκοπούν σε βάρος του ελληνικού λαού, ισοπεδώνεται, καταστρέφεται. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε σχετικά με το Σκούρα Πυρή, το έργο του οποίου μάλλον ο προηγούμενος εργολάβος έκανε ό,τι έκανε. Γνωρίζουμε τι έχει γίνει εκεί πέρα. Γνωρίζετε που βρίσκεται η υπόθεση? Η ουσία είναι ότι δεν γνωρίζουμε. Γιατί από δεν γνωρίζουμε, γιατί δεν οδήγηθηκε στη δικαιοσύνη. Γιατί από την πλευρά της περιφέρειας είχαμε ακούσει ότι το θέμα έχει πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης και θα αποδοθούν ευθύνες. Δεν γνωρίζετε τι έχει γίνει? Το φάντα λέει, όχι βέβαια. Μάλιστα. Γνωρίζω ότι οι εργαζόμενοι του προηγούμενου έργου είναι απλήρωτοι. Το γνωρίζω βέβαια από συνδικαλιστική πλευρά. Το ίδιο γίνεται και τώρα. Το ίδιο γίνεται και τώρα με τους εργαζομένους. Τώρα είδα σε τηλεοπτικό χρόνο ότι κάποιοι από τους υπεργολάβους εκεί του έργου, οι οποίοι δούλευαν χωματουργικά και μεταφορές χωμάτων και στην αμοληψία δούλευαν, κάποιοι από αυτούς δεν πληρώθηκαν και είχαν διένεξη με τον υπεργολάβο. Μάλιστα. Με τους κατοίκους... με το χειρότερο μηνύματα έχει ξεκινήσει πάλι αυτή η διαδικασία. Με τους κατοίκους της περιοχής έχετε μιλήσει? Βεβαίως έχω μιλήσει. Τι υποστηρίζουν, τι λένε για όλα αυτά? Όπως γίνεται αυτό που σας αναφέρω στην καταγγελία μου. Το οποίο το ίδιο αναφέρουν και οι δημοτικοί σύμβουλοι της περιοχής του Δήμου Θεραπνών.